Γεια σας φίλοι μου! Ως αντιπρόσωπος του φόρουμ της onlinestihima.gr και της μεγαλύτερης κοινότητας στοιχημάτων σε Ισπανία και Λατινοαμερική, βρίσκομαι εδώ να σας δώσω σεμινάρια για τα αθλητικά στοιχήματα. Εάν είστε καινούργιοι στα στοιχήματα, μην ανησυχείτε. Ξεκινάμε από τα βασικά και αργά και σταθερά θα μπούμε στην ουσία των πραγμάτων, μέχρι να σας μετατρέψω σε επαγγελματίες των αθλητικών στοιχημάτων. Θα δείτε πόσο ωραία θα περάσουμε μαζί. Ξεκινάμε αυτή τη σειρά οδηγιών με κάποιες από τις λέξεις που χρησιμοποιούνται για τα στοιχήματα. Πολύ συχνά, όπως ποσοστό και stake. Δεν ξέρετε τι σημαίνουν? Ήρθε λοιπόν η ώρα να το μάθετε. Στη συνέχεια θα κάνουμε μια επανάληψη για τα διάφορα είδη στοιχημάτων. Από το κλασικό 1x2 που όλοι έχουμε παίξει στο προπό, περνάμε στα ειδικά στοιχήματα για έναν αγώνα, μέχρι να φτάσουμε στο ασιατικό και ευρωπαϊκό handicap. Υπάρχουν στοιχήματα για όλα τα γούστα. Πρέπει να αφιερώσουμε χρόνο για να εξετάσουμε τις εταιρείες στοιχημάτων, ποιες σας ταιριάζουν, πώς να εγγραφείτε σε αυτές. Κάπου θα πρέπει να βρείτε τα στοιχήματα, έτσι δεν είναι? Επίσης, θα έχουμε βίντεο με συμβουλές και τρίκ για να μειώσετε τις απώλειες και να αυξάνετε τα κέρδη. Έχω πολλά μυστικά να σας πω που σίγουρα θα σας βοηθήσουν. Και στο τέλος έχουμε και άλλα βίντεο που σιγά σιγά θα σας βοηθήσουν να βελτιώσετε τις τεχνικές σας. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμα. Ξεκινάμε! Φύγαμε!